να προλογίσω έναν συνεργάτη μου στο Πανεπιστημιακό Γενικό Νοσοκομείο ΑΧΕΠΑ, ο οποίος είχε εκπονήσει ακριβώς αυτό το θέμα, την ψευδομονάδα αερuginosa. Δεν ήταν το θέμα της συντακτορικής του διατριβής, τον κύριο Γιώργο Μελέτη, ο οποίος είναι επιμελητής Β και θα μιλήσει για τα νεότερα διαγνωστικά εργαλεία και τα θεραπευτικά στην ψευδομονάδα. Να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου την Οργανωτική Επιτροπή για την τιμητική πρόσκληση και το Προεδρείο για τα καλά του λόγια. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η ψευδομόνας αερuginosa είναι ένας μικροοργανισμός με πολύ μεγάλη κλινική σημασία. Καθώς είναι μία από τις πιο συχνές αιτίες νοσοκομιακών λοιμώξεων, προσβάλλει ιδιαιτέρως ασθενείς στις ΜΕΘ και ανοσοκατεσταλμένους, είναι το πιο συχνό αίτιο ΒΑΠ και λοιμώξεων σε εγκαυματίες, οι λοιμώξεις της σχετίζονται με πολύ υψηλή θνητότητα, είναι το πιο συχνό αίτιο χρόνιας λοίμωξης αναπνευστικού σε ασθενείς με κυστική είνωση ή άλλες χρόνιες νόσους και έχει εξαιρετική ικανότητα ανάπτυξης αντοχής σε αντιμικροβιακά φάρμακα. Πέρα όμως από όλα αυτά, έχει και ορισμένα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά τα οποία μας ενδιαφέρουν πάρα πολύ. Έχει, για παράδειγμα, την ικανότητα να απικίζει πολλά και διαφορετικά περιβάλλοντα συμπεριλαμβανομένων επιφανειών στους χώρους του νοσοκομείου. Έχει περιορισμένες διατροφικές απαιτήσεις, ανθίσταται στη δράση καθαριστικών και απολυμαντικών ουσιών, προκαλεί οξείες αλλά και χρόνιες λοιμώξεις, κατά τις οποίες προσαρμόζεται στη δράση των αμυντικών μηχανισμών του ξενιστή, μεταβάλλοντας τη δομή των επιφανειακών της αντιγόνων, συσσωρεύει γρήγορα ευνοϊκές για την επιβίωση της μεταλλάξης και εμφανίζει εξαιρετική ικανότητα πρόσληψης γενετικού υλικού από βακτηριακά κύτταρα του ιδίου ή άλλων ειδών μέσω μεταφερόμενων γενετικών στοιχείων. Έτσι λοιπόν, όχι άδικα, η Carbapenem resistant ψευδομόνας aeruginosa ήταν η δεύτερη στη λίστα των προτεραιοτήτων του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας για την ανάγκη ανάπτυξης νέων αντιμικροβιακών φαρμάκων που δημοσιεύτηκε το 2018, πίσω μόνο από το Carbapenem resistant Acinetobacter baumannii. Πάμε λοιπόν να δούμε ποιοι είναι οι μηχανισμοί αντοχής της στα αντιβιωτικά, οι οποίοι διακρίνονται σε ενδογενείς και σε επίκτητους. Στους ενδογενείς θα αναφέρουμε την έκφραση αντλιών ενεργητικής εκροής, τη μειωμένη διαπερατότητα της εξωτερικής μεμβράνης λόγω ύπαρξης περισσότερων ειδικών παρά γενικών πορεινών και την παραγωγή κεφαλοσπορεινασών τύπου ΑΜΨ. Και στους επίκτητους έχουμε την πρόσληψη μεταφερόμενων γενετικών στοιχείων με γονίδια που κωδικοποιούν την παραγωγή απενεργοποιητικών ενζύμων, χαρακτηριστικότατο παράδειγμα εδώ οι β-λακταμάσες, την υπερέκφραση των ήδη υπαρχόντων αντλιών ενεργητικής εκροής, την αλλαγή του στόχου δράσης του αντιβιωτικού και την απώλεια ειδικών πορεινών λόγω μετάλλαξης. Και καταρχήν με τους ενδογενείς μηχανισμούς που έχει η ψευδομονάδα, εμφανίζει ενδογενή αντοχή σε αμινοπενικυλίνες με ή χωρίς κλαβουλανικό οξύ, στις περισσότερες κεφαλοσπορίνες, συμπεριλαμβανομένης της κεφοταξίμης, καθώς και στην τηγεκυκλίνη. Και έτσι, θεωρητικά, τα αντιβιωτικά με δράση έναντι της ψευδομονάδας είναι οι αντιψευδομοναδικές πενικυλίνες, συγκεκριμένες κεφαλοσπορίνες, οι ασδρεονάμοι, συγκεκριμένες καρβαπενέμες, οι κοινολώνες, οι αμινογλυκοσίδες, η κολυστίνη και η φωσφομικίνη. Και λέμε θεωρητικά, γιατί στην κλινική πραγματικότητα η ψευδομονάδα έχει να αντιπαραθέσει πολλούς επίκτητους μηχανισμούς αντοχής σε όλες τις κατηγορίες που προαναφέραμε και έτσι να αντιμετωπίζει τα διάφορα φαρμακευτικά σκευάσματα. Και μεταξύ αυτών των μηχανισμών, ιδιαίτερη κλινική σημασία έχουν οι μηχανισμοί που είναι μεταφερόμενοι μέσω μεταθετών γενετικών στοιχείων, καθώς διασπείρονται γρήγορα μεταξύ των βακτηριακών κυττάρων. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι τα αδρανοποιητικά ένζημα των αμινογλυκοσιδών, τα οποία παρέχουν μεταφερόμενη αντοχή μέσω ενζυμικής ακετιλίωσης, αδενιλίωσης ή φωσφοριλίωσης, ανάλογα με την κατηγορία στην οποία ανήκει το κάθε ένζυμο, και οι πασίγνωστες β-λακταμάσες, που ειδικά στην ψευδομονάδα μπορεί να είναι πολυάριθμες και να ανήκουν σε όλες τις τάξεις β-λακταμασών κατά Άμπλερ. Και ειδικά αυτές που υδρολύουν μεταξύ άλλων και τις καρβαπενέμες ονομάζονται καρβαπενεμάσες και μας ενδιαφέρουν πάρα πολύ, γιατί οι καρβαπενέμες είναι τα τελευταία γραμμής ασφαλή αντιβιωτικά που διαθέτουμε. Μιλάμε καταρχήν για ημιπενέμη και μεροπενέμη. Η ερταπενέμη δεν έχει καμία δράση στην ψευδομονάδα, θα πούμε στη συνέχεια το γιατί. Και η δωρηπενέμη είναι ένα φάρμακο που δεν τα πήγε πολύ καλά εμπορικά και έτσι διατίθεται σε λίγες χώρες στον κόσμο σήμερα. Στη συνέχεια, λοιπόν, θα επικεντρωθούμε στους μηχανισμούς αντοχής της ψευδομονάδας, ειδικά στις καρβαπενέμες, οι οποίοι διακρίνονται σε μη ενζυμικούς και σε ενζυμικούς μηχανισμούς. Στην πρώτη κατηγορία έχουμε τη μειωμένη έκφραση ή την απώλεια της πορίνης OPRD και την υπερέκφραση αντλιών ενεργητικής εκροής, και στους ενζυμικούς θα αναφέρουμε την υπερέκφραση άμψη β-λακταμάσων και φυσικά τις καρβαπενεμάσες, που είναι ό,τι πιο σημαντικό, καθώς υδρολύουν σε μεγάλο συνήθως βαθμό όλα ή σχεδόν όλα τα β-λακταμικά.
Δεν αναστέλλονται ή αναστέλλονται ελάχιστα από τους συνήθεις αναστολής των β-λακταμασών. Είναι μεταφερόμενες με οριζόντια γονιδιακή μεταφορά μέσω μεταθετών γενετικών στοιχείων, διασπείρονται γρήγορα και αποτελεσματικά σε χώρους νοσηλείας και μεταφέρονται πολύ συχνά σε συνδυασμό με μηχανισμούς αντοχής σε άλλες κατηγορίες αντιβιωτικών. Και στο σημείο αυτό έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον νομίζω να πούμε ότι η πρώτη ανίχνευση αρκετών κλινικά σημαντικών καρβαπενεμασών στον κόσμο έγινε ειδικά σε νοσοκομιακά στελέχη ψευδομονάδας. Και ξεκινάμε με τις καρβαπενεμάσεις τάξης B κατά Ambler, τις μέταλλο β-λακταμάσες, με την πρώτη την IMP, που για πρώτη φορά αναφέρθηκε το 1991 στην Ιαπωνία και μετά το 2000 παρατηρείται διασπορά της σε όλες τις υπήρους. Στη συνέχεια είχαμε τη Verona Integron Encoded Metallo Beta Lactamase, η VIM1 απομονώθηκε για πρώτη φορά στη Βερόνα της Ιταλίας το 1997 σε στελέχη ψευδομονάδας και η VIM2 είναι αυτή που είναι πιο συχνή πλέον παγκοσμίως. Μετά είχαμε τη Sao Paulo Metallo Beta Lactamase, η οποία απομονώθηκε για πρώτη φορά το 2002 στο Sao Paulo της Βραζιλίας, πάλι σε ψευδομονάδες και έκτοτε προκάλεσε νοσοκομιακές λοιμώξεις με υψηλή θνητότητα σε αυτήν τη χώρα. Αναφορές σε άλλες χώρες παραμένουν σποραδικές. Έχουμε την German imipenemase που απομονώθηκε στη Γερμανία το 2002 σε ψευδομονάδα και ευτυχώς δεν έχει επεκταθεί ιδιαίτερα. Το ίδιο ισχύει για την Florence imipenemase, την FIM1, που βρέθηκε στην ψευδομονάδα το 2007 στην Φλωρεντία. Adelaide imipenemase το 2008 στην Αδελαΐδα της Αυστραλίας. Dutch imipenemase το 2009 σε ψευδομόνα Στούτσερι στην Ολλανδία. NDM1, αυτό βεβαίως είναι ένζυμο των εντεροβακτηριακών κυρίως, αλλά υπάρχει και σε ψευδομονάδες. Βρέθηκε για πρώτη φορά σε ψευδομόνα αεριτζινόζα το 2011 στη Σερβία. Hamburg Metallo Beta Lactamase σε ψευδομόνας αεριτζινόζα που απομονώθηκε από δείγμα ορθικού το 2012 στη Γερμανία. Central Alberta Metallo Beta Lactamase, CAM1, βρέθηκε σε 4 στελέχη ψευδομονάδας το 19 στην Αλμπέρτα του Καναδά. Και υπάρχει και η POM1, ψευδομόνας οτιτίδης Metallo Beta Lactamase, η οποία είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Είναι ενδογενής Metallo Beta Lactamase, του σχετικά νέου είδους ψευδομόνας οτιτίδης, το οποίο προκαλεί οτικές λοιμώξεις σε ανθρώπους. Και περνάμε στις καρβαπενεμάσες τάξης A κατά Ambler, με πρώτη και καλύτερη φυσικά την KPC, πάλι πολύ βασικό ένζυμο στα εντεροβακτηριακά. Υπάρχει όμως και σε ψευδομονάδες. Η πρώτη αναφορά ήταν από την Κολομβία το 2007 και μέχρι στιγμής το πρόβλημα παραμένει κυρίως εντοπισμένο στη Λατινική Αμερική. Θα αναφέρουμε και 2 κατά βάση κεφαλοσπορινάσες, είναι η JES και IBC, οι οποίες μπορούν να γίνουν κλινικά σημαντικές και όσον αφορά τις καρβαπενέμες σε συνδυασμό με τη μειωμένη διαπερατότητα της εξωτερικής μεμβράνης και την υπερέκφραση των αντλειών ενεργητικής εκροής. Και από εκεί και πέρα άλλα ένζημα που μπορούν να υδρολύουν έστω σε κάποιο βαθμό τις καρβαπενέμες είναι β-λακταμάσες τάξης C κατά Ambler, που ειδικά στις ψευδομονάδες καλούνται και ψευδομόνας derived cephalosporinases, PDCs δηλαδή. Αρκετές λοιπόν κατέχουν ενδογενή αλλά μικρής ισχύως ικανότητα υδρόλυσης των καρβαπενεμών και ορισμένες είναι και επαγώγημες. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι η υπερέκφρασή τους επάγεται παρουσία ενός επαγωγέα, όπως είναι η ημιπενέμη, η κεφοξιτίνη και το κλαβουλανικό οξύ. Και τέλος, όσον αφορά καρβαπενεμάσεις τάξης D κατά Ambler, θα πρέπει να πούμε ότι αυτές είναι πάρα πολύ σπάνιες στην ψευδομονάδα. Παρ' όλα αυτά, αναφέρονται κατά καιρούς όξα β-λακταμάσες με κάποια δράση καρβαπενεμάσεις και σε ψευδομονάδες. Περνάμε τώρα στα συστήματα αντλειών ενεργητικής εκροής, τα Multi-Drug Efflex Systems, τα οποία αποτελούν έναν εξαιρετικά σημαντικό μηχανισμό ανάπτυξης αντοχής κατά των αντιμικροβιακών γενικότερα για την ψευδομονάδα. Τα πιο σημαντικά είναι το MEX-ABA-OPRM και το MEX-HYPSI-OPRM, τα οποία σε συνδυασμό με τη μειωμένη διαπερατότητα της εξωτερικής μεμβράνης προσφέρουν ενδογενή αντοχή σε πολλά αντιβιωτικά. Και η υπερέκφραση των 2 αυτών συστημάτων, ως συνέπεια μεταλλάξεων, καθώς και η έκφραση 4 ακόμη τουλάχιστον, παρέχουν επιπλέον επίκτητη αντοχή στην ψευδομονάδα. Εδώ βλέπουμε σχηματικά τη δομή της MEX-AP-OPRM, η οποία καταρχήν έχει έναν πρωτεϊνικό μεταφορέα της κυταροπλασματικής μεμβράνης, που μεταφέρει αντιβιωτικά και άλλες ουσίες προς τον περιπλασματικό χώρο, χρησιμοποιώντας ενέργεια που προέρχεται από τη μεταφορά πρωτονίων προς την αντίθετη κατεύθυνση. Έχει μια περιπλασματική συνδετική πρωτεΐνη και τέλος μια πρωτεΐνη διάβλο της εξωτερικής μεμβράνης, διαμέσου της οποίας
αποβάλλονται διάφορες ουσίες από το εσωτερικό προς το εξωτερικό του βακτηριακού κυτάρου. Να πούμε επίσης ότι η εκροή αντιβιωτικών αφορά κυρίως τις κινολώνες, τις αντιψευδομοναδιακές πενικυλίνες, τις κεφαλοσπορίνες, τις αμινογλυκοσίδες και τη μεροπενέμη, ενώ οι μηπενέμοι και οι κεφταζιδίμοι δεν επηρεάζονται ιδιαίτερα. Όταν όμως η υπερέκφραση αντλίων συνυπάρχει με μειωμένη διαπερατότητα της εξωτερικής μεμβράνης, τότε παρατηρείται αντοχή και στις άλλες καρβαπενέμες. Και αξίζει να πούμε επίσης ότι εκτός από τα αντιβιωτικά, οι αντλίες ενεργητικής εκροής αποβάλλουν από το βακτηριακό κύτταρο και άλλες ουσίες, για παράδειγμα χρωστικές, αναστολής του μεταβολισμού, οργανικούς διαλύτες, ακόμη και μόρια που εμπλέκονται στην επικοινωνία μεταξύ των κυττάρων. Και περνάμε στην πορίνη OPRD, η οποία είναι μια πρωτεΐνη της εξωτερικής μεμβράνης, μοριακής μάζας περίπου 54 κιλοντάλτων, η τρισδιάστατη δομή της οποίας της επιτρέπει να λειτουργεί ως διάβλος για την είσοδο ορισμένων μορίων στον περιπλασματικό χώρο. Και θα πούμε στο σημείο αυτό ότι η έλλειψη δραστικότητας της επταπενέμης στην ψευδομονάδα οφείλεται ακριβώς στο ότι το μεγάλων διαστάσεων μόριό της δεν διέρχεται εύκολα από την συγκεκριμένη πορίνη. Η απώλεια λοιπόν αυτής της πορίνης, που πιθανόν οφείλεται σε μετάλλαξη του γονιδίου που την κωδικοποιεί, προκαλεί αντοχή στην ημιπενέμη. Στη μεροπενέμη παρουσιάζεται μειωμένη επιδεκτικότητα, ενώ τα άλλα β-λακταμικά δεν επηρεάζονται. Και μάλιστα έχει παρατηρηθεί ότι η μείωση της έκφρασης ή η απώλεια της πορίνης OPRD είναι ένα γεγονός που συμβαίνει συχνά κατά τη διάρκεια θεραπείας με ημιπενέμη. Έτσι λοιπόν, η συνύπαρξη των μηχανισμών αντοχής στις καρβαπενέμες με μηχανισμούς αντοχής σε άλλες κατηγορίες αντιβιωτικών οδηγεί στην εμφάνιση multi-drug resistant, extensively drug resistant και ορισμένες φορές και pan-drug resistant στελεχών ανά τον πλανήτη. Και έχει παρατηρηθεί, είναι σημαντικό αυτό, πως η δυνατότητα εξέλιξης προς την πολυανθεκτικότητα σχετίζεται κυρίως με συγκεκριμένους high risk λεγόμενους κλόνους, οι οποίοι εμφανίζουν και γεωγραφική κατανομή. Όμως, συγκεκριμένη γεωγραφική κατανομή παρατηρείται και στους μηχανισμούς που κυρίως ευθύνονται για την αντοχή στις καρβαπενέμες. Μπορείτε να δείτε, για παράδειγμα, σε αυτή την εικόνα, ότι αλλού κυριαρχεί η KPC, αλλού επεκτείνεται η NDM, αλλά η IMP και η VIM είναι ένζημα τα οποία έχουν εξαπλωθεί παγκοσμίως. Και επίσης θα πρέπει να πούμε ότι τα ποσοστά MDR στελεχών ποικίλουν ανάλογα με την Ήπειρο, με την Λατινική Αμερική και την Ευρώπη, να εμφανίζουν παραδοσιακά τα υψηλότερα. Σε αυτό σίγουρα συμβάλλει και η δική μας χώρα. Οπότε πάμε να δούμε πώς έχει εξελιχθεί η κατάσταση στην Ελλάδα με τη βοήθεια της σχετικής βιβλιογραφίας. Το 2000 είχαμε την πρώτη αναφορά VIM1 σε στελέχη του ΑΧΕΠΑ που απομονώθηκαν μεταξύ 1996 και 1998. Σας υπενθυμίζω εδώ ότι η πρώτη αναφορά VIM από τη Βερόνα ήταν το 1997 και στη συνέχεια ένα από αυτά τα στελέχη βρέθηκε ότι παρήγαγε VIM2 καρβαπενεμάση. Μεταξύ 2002 και 2003 έχουμε εμφάνιση της VIM4 που είναι μια παραλλαγή της VIM1. Το 2005 έχουμε VIM17, μια παραλλαγή της VIM2. Το 2005 έχουμε αναφορά για στελέχη ανθεκτικά στη μεροπενέμη λόγω υπερέκφρασης αντλίων ενεργητικής εκροής και το 2007 έχουμε αναφορά για ετερογενή τώρα αντοχή στις καρβαπενέμες λόγω υπερέκφρασης αντλίων και μειωμένης έκφρασης της πορίνης OPRD. Αυτό πάντως το οποίο συμφωνούν όλες οι μεγάλες μελέτες στη χώρα μας είναι ότι από το 2003 τουλάχιστον και μετά ο μηχανισμός αντοχής στις καρβαπενέμες που κυριάρχησε στην Ελλάδα ήταν η VIM2 καρβαπενεμάση. Και εδώ βλέπουμε μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα μελέτη από τη Θεσσαλονίκη, δημοσιεύτηκε το 2013. Είναι συγκριτική μελέτη στελεχών των περιόδων 2003-2006 και 2008 με 2011 και εδώ βρέθηκε ότι σε στελέχη που παρήγαγαν VIM2 υπήρξε συσσόρευση επιπλέον μηχανισμών αντοχής στις καρβαπενέμες όπως υπερέκφραση αντλιών, απώλεια OPRD και επαγώγημες άμψη β-λακταμάσες. Και αυτό είχε και αντίκτυπο στην αύξηση του γεωμετρικού μέσου όρου των MICs, ξεκινώντας από τα παλαιότερα και πηγαίνοντας προς τα νεότερα στελέχη. Το πιο νέο πάντως απ' όλα είναι ότι πλέον στη χώρα μας από το 2023 τουλάχιστον έχουμε και εμφάνιση και εξάπλωση στελεχών που παράγουν NDM1. Εδώ βλέπουμε την πρώτη δημοσίευση από την Λάρισα, όπου το γονίδιο βρέθηκε στο χρωμόσωμα εντός μεταθετού γενετικού στοιχείου που με τη σειρά του αποτελούσε τμήμα γονιδιακής κασέτας με επιπλέον γονίδια αντοχής για χλωραμφενικόλη και μακρολίδες.
Με αυτά και με αυτά λοιπόν, πολύ συχνά οι κλινικοί συνάδελφοι στη χώρα μας λαμβάνουν αντιβιογράμματα με ευαισθησία μόνο στην κολυστίνη, συμπλην αμινογλυκοσίδες, παλαιότερα και φωσφομικίνη. Όμως, παρόλο που η κολυστίνη έχει βακτηριοκτόνο δράση, η θεραπεία σοβαρών λοιμόξεων, όπως βακτηριαιμία και πνευμονία από ψευδομονάδα, εμφανίζει σημαντικά ποσοστά θνητότητας, σε αντίθεση με τα ποσοστά ευαισθησίας που αναφέρονται από τα εργαστήριά μας. Σε αυτό σίγουρα παίζει ρόλο το ότι η κολυστίνη είναι αδιαφυσβήτητα νεφροτοξική και αυξανόμενες συγκεντρώσεις της αυξάνουν το ρίσκο πρόκλησης βλαβών στα νεφρά. Κάτι ανάλογο ισχύει και για τις αμινογλυκοσίδες. Από την άλλη, η φωσφομικίνη επιτυγχάνει υψηλές συγκεντρώσεις στα ούρα, όμως υπάρχουν δυσκολίες για τον καθορισμό ορίων ευαισθησίας και αμφιβολίες ως προς την αποτελεσματικότητά της σε ενδοφλέβια χορήγηση για συστηματικές λοιμώξεις και έτσι έχει προταθεί η συγχορήγησή της με καρβαπενέμες, αμινογλυκοσίδες, κολυστίνη, ακόμα και με κεφταζιδίμη αβιμπακτάμι ή κεφτολοζάνη ταζομπακτάμι. Όσον αφορά την μονοθεραπεία, κολυστίνη και αμινογλυκοσίδες, συγκεκριμένες όμως αμικασίνη ή το μπραμικίνη, θεωρούνται κατάλληλες για μονοθεραπεία ουρολοιμόξεων από XDR ψευδομονάδες. Το σύγχρονο όμως ερώτημα είναι τι προσφέρουν τα αντιμικροβιακά με νεότερους αναστολής έναντι της XDR ψευδομονάδας. Πάμε λοιπόν να τα δούμε ένα προς ένα. Κεφτολοζάνη ταζομπακτάμι εμφανίζει υψηλού βαθμού συνδεσιμότητα με τις PBPs της ψευδομονάδας, έχει μεγαλύτερη σταθερότητα έναντι των AMP-C β-λακταμασών, δεν επηρεάζεται από υπερέκφραση αντλιών και μεταλλάξεις πορεινών και παρεμποδίζει τη δράση β-λακταμασών μέσω της ταζομπακτάμης, όχι όμως των καρβαπενεμασών. Κεφταζιδίμη αβιμπακτάμι παρεμποδίζει τη δράση καρβαπενεμασών τάξης A, μιλάμε κυρίως για KPC και JES και άλλων β-λακταμασών, πλην όμως των μέταλλο-ενζήμων. Η ημιπενέμη ρελεμπακτάμι, εδώ η ρελεμπακτάμι ενισχύει τη δράση της ημιπενέμης ακόμα και επί υπερέκφρασης AMP-C ή απώλειας OPRD, δεν επηρεάζεται από υπερέκφραση αντλιών και παρεμποδίζει και αυτή τη δράση καρβαπενεμασών τάξης A, όχι όμως μέταλλο β-λακταμασών. Και τέλος, η μεροπενέμη βαμπορμπακτάμι θεωρείται πως δεν έχει να προσφέρει ιδιαίτερα πλεονεκτήματα εναντί της και της μεροπενέμης και επί της παρουσίας των υπολείπων εναλλακτικών προτείνεται να διαφυλαχτεί για χρήση σε εντεροβακτηριακά που παράγουν KPC. Καταλαβαίνουμε λοιπόν αμέσως ότι υπάρχουν πλέον κάποιες αξιόπιστες λύσεις έναντι XDR ψευδομονάδων που παράγουν καρβαπενεμάσες σερίνης. Το πρόβλημα όμως παραμένει έναντι XDR ψευδομονάδων που παράγουν μέταλλο β-λακταμάσες και μιλάμε συγκεκριμένα για VIM, IMP και NDM τύπου ένζημα. Εδώ λοιπόν θα μπορούσε να έρθει να παίξει το ρόλο της η κεφιδεροκόλλη, η οποία είναι ένα φάρμακο που διατηρεί τη δραστικότητά του ακόμα και επί παρουσίας μέταλλο β-λακταμασών. Υπάρχουν όμως προβλήματα για την χρήση της σε πρακτικό επίπεδο. Ένα για παράδειγμα είναι ότι στη χώρα μας δεν είναι πλέον διαθέσιμη. Επιπλέον, για τον προσδιορισμό της MIC με broth microdilution απαιτείται θρεπτικός ζωμός χωρίς σίδηρο, ενώ η μέθοδος διάχυσης δίσκου εμφανίζει προς το παρόν περιοχή τεχνικής αβεβαιότητας, σύμφωνα με την EUCAST, και κάτι που ακούσαμε και προηγουμένως, παρά τα πολύ ενθαρρυντικά εργαστηριακά δεδομένα, θεωρείται πως ίσως δεν υπάρχουν ακόμα αρκετά κλινικά δεδομένα που να υποστηρίζουν τη χρήση της έναντι της XDR ψευδομονάδας. Αυτό αντικατοπτρίζεται και στα ESCMID Guidelines έναντι carbapenem resistant ψευδομονάδων του 2022, όπου προτείνεται η θεραπεία με κεφτολοζάνη ταζομπακτάμι, ενώ δεν υπάρχουν προς το παρόν, αναφέρουν τα guidelines, επαρκή δεδομένα για κεφιδεροκόλλη, ημιπενέμη ρελεμπακτάμι και κεφταζιδίμη αβιμπακτάμι, ενώ για χαμηλού ρίσκου λοιμώξης και στα πλαίσια του antibiotic stewardship προτείνεται η χρήση των παλαιότερων αντιβιωτικών. Στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού όμως έχουμε guidelines από το 2023 και εδώ απαντώνται δύο σημαντικές ερωτήσεις για το θέμα μας. Ποια αντιβιωτικά είναι οι πρώτοι προτείνονται για τη θεραπεία λοιμόξεων εκτός ουρολοιμόξεων από difficult to treat ψευδομονάδες. Προτείνεται, εδώ είναι η απάντηση, η θεραπεία με κεφτολοζάνη ταζομπακτάμι, κεφταζιδίμη αβιμπακτάμι και ημιπενέμη ρελεμπακτάμι, ενώ η κεφιδεροκόλλη προτείνεται ως εναλλακτική λύση. Και στην ερώτηση τι προτείνεται για τη θεραπεία λοιμόξεων εκτός ουρολοιμόξεων από difficult to treat ψευδομονάδες που παράγουν μέταλλο β-λακταμάσες, η απάντηση είναι κεφιδεροκόλλη. Όπως όμως ήδη ακούσαμε, υπάρχει ένα σημαντικό ποσοστό αντοχής στην κεφιδεροκόλλη και έτσι
προτείνεται από ορισμένους συγγραφείς η χρήση της σε συνδυασμό με κάποιο άλλο φάρμακο. Και ένα ακόμα ενδιαφέρον έγγραφο που βρίσκεται ακόμα in press είναι αυτό του ESCARS Study Group που αφορά ένα update στην ψευδομονάδα. Εδώ λοιπόν διαβάζουμε ότι η παραγωγή MBL είναι συχνό αίτιο αντοχής σε κεφτολοζάνητα ζομπακτάμι, κεφταζιδίμια βιμπακτάμι, μηπενέμι ρελεμπακτάμι και μεροπενέμι μπορμπακτάμι, όμως με εξαίρεση ορισμένα στελέχη που παράγουν NDM η κεφιδεροκόλλη παραμένει δραστική. Και ένα ακόμη άρθρο που θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας είναι και αυτό πάρα πολύ πρόσφατο, είναι στο τελευταίο τεύχος του CMI, αφορά την ντέλαφλοξασίνη που είναι μια νέα κοινολόνη με ενδοφλέβεια και περός χορήγηση, η οποία στη συγκεκριμένη μελέτη παραμένει δραστική in vitro σε 30 από τα 101 MDR ανθεκτικά στελέχη στις κοινολόνες ψευδομονάδων και είναι ένα φάρμακο το οποίο έχει πάρει έγκριση από τον FDA για λοιμώξεις δέρματος και μαλάκων μορίων καθώς και για αναπνευστικές λοιμώξεις. Αξίζει ίσως να το έχουμε στην άκρη του μυαλού μας γιατί μπορεί να μας απασχολήσει ενδεχομένως στο μέλλον. Πάμε τώρα στα εργαστηριακά μας. Θα πούμε ότι η area of technical uncertainty για την μέθοδο διάχυσης δίσκων και φιδεροκόλλης στην ψευδομονάδα έχει μειωθεί σημαντικά το 2024 σε σχέση με το 2023 στα breakpoints της UCAST. Το 2023 ήταν μεταξύ 14 και 22 χιλιοστών, ενώ πλέον έχει μειωθεί μεταξύ 20 και 21 χιλιοστών. Αυτή είναι μια καλή εξέλιξη για τα εργαστηριακά. Και να πούμε και κάτι το οποίο φαντάζομαι για τους περισσότερους είναι αυτονόητο, αλλά ειδικά για τους κλινικούς αλλά και για ορισμένους συναδέλφους δυστυχώς δεν είναι. Το I στο αντιβιόγραμμα κατά UCAST δεν σημαίνει intermediate ήδη από το 2019. Σημαίνει susceptible increased exposure, άρα ο μικροοργανισμός είναι ευαίσθητος σε αυξημένη έκθεση. Επομένως, αναμένεται θεραπευτική επιτυχία σε αυξημένη έκθεση στον αντιμικροβιακό παράγοντα, είτε λόγω τροποποίησης του δοσολογικού σχήματος, είτε λόγω μεγάλης συγκέντρωσης του αντιμικροβιακού παράγοντα στη θέση της λίμωξης. Και το λέμε αυτό γιατί πλέον στα αντιβιογράμματα της ψευδομονάδας υπάρχουν πολλά I και αυτό οφείλεται στο ότι η UCAST έχει ρίξει κατά πολύ τα όρια ευαισθησίας. Ορισμένα είναι τόσο χαμηλά που δεν ξέρω αν θα ξαναδούμε στα συγκεκριμένα αντιβιωτικά, όμως θα πρέπει να επικοινωνούμε κι εμείς στους κλινικούς γιατρούς ποια είναι η πραγματική ερμηνεία της κατηγορίας I. Τώρα, με όλα αυτά που είπαμε, είναι πασιφανές ότι ο ρόλος του εργαστηρίου στην έγκαιρη ανίχνευση και τον προσδιορισμό του τύπου των καρβαπενεμασών είναι πλέον κομβικής σημασίας, καθώς καθορίζει ποια θα είναι ακριβώς η ιδανική θεραπευτική προσέγγιση κατά περίπτωση. Οπότε, ας ρίξουμε και μια ματιά στις σύγχρονες μεθοδολογίες που έχουμε στην διάθεσή μας. Καταρχήν, να πούμε ότι η τεχνολογία των ταχαίων τεστ ανοσοχρωματογραφίας χρησιμοποιείται σήμερα για την ταχεία. Μιλάμε εντός 15 λεπτών ανίχνευση των 5 σημαντικότερων καρβαπενεμασών από καθαρή απικία σε εντεροβακτηριακά και ψευδομονάδες και όλοι εδώ οι συνάδελφοι γνωρίζουν ότι ο χρόνος διεκπεραίωσης των αντίστοιχων in-house μεθόδων είναι στις 18 με 24 ώρες. Έχουμε επομένως κάποια σημαντικά πλεονεκτήματα με τη χρήση τους. Είναι πολύ ταχύτερα από τις in-house μεθοδολογίες. Ανιχνεύουν και όξα τύπου καρβαπενεμάσες. Αυτό βεβαίως δεν μας ενδιαφέρει για την ψευδομονάδα, μας ενδιαφέρει για άλλους μικροοργανισμούς. Ανιχνεύουν πολύ καλύτερα τους συνδυασμούς καρβαπενεμασών. Διακρίνουν μεταξύ των μέταλλοενζύμων, μεταξύ δηλαδή NDM, IMP και VIM τύπου καρβαπενεμασών και ανιχνεύουν καλύτερα ένζημα που εκφράζονται σε μικρό βαθμό. Από την άλλη, είναι πολύ πιο ακριβά από τις in-house τεχνικές. Περιορίζονται στις Big Five καρβαπενεμάσες, άρα εάν εμφανιστεί κάτι καινούριο τότε θα το χάσουν και μπορεί να δώσουν ψευδώς αρνητικά ή ψευδώς θετικά αποτελέσματα. Να πούμε επίσης ότι πλέον έχουμε και ανάπτυξη ταχαίων μοριακών τεστ στη λογική του point of care testing, όπως είναι για παράδειγμα το GeneXpert Carba-R, με το οποίο έχουμε πολύ μεγάλη ταχύτητα, εξαιρετική αξιοπιστία αποτελεσμάτων, καθώς κάνει real-time PCR, μπορεί να εκτελέσει ανίχνευση καρβαπενεμασών απευθείας σε ορθικό δείγμα, χωρίς να προηγηθεί καλλιέργεια και δεν χρειάζεται εξειδικευμένο προσωπικό. Από την άλλη είναι μια ομολογουμένως ακριβή εξέταση και εδώ η ανίχνευση γονιδίων αντοχής περιορίζεται στις 5 βασικές καρβαπενεμάσες. Η συνδρομική εργαστηριακή προσέγγιση είναι και αυτό κάτι το οποίο μας βοηθάει πάρα πολύ τη σήμερον ημέρα. Παράδειγμα, εφαρμογή σε θετικές αιμοκαλλιέργειες του Phil Murray,
έχουμε ανίχνευση πολλών παθογόνων αλλά και 10 σημαντικών γονιδίων αντοχής σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα και 5 από αυτά τα γονίδια αφορούν τις 5 βασικές μας καρβαπενεμάσες. Και μια αναφορά και στην τεχνολογία του υβριδισμού μορίων στόχων σημασμένων με φθορίζουσα χρωστική σε μικροσυστοιχεία μετά από διενέργεια PCR, όπου χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι το hybrid spot της Master Diagnostica, το οποίο λειτουργεί με 2 διαφορετικά chips. Υπάρχει καταρχήν το Sepsis Flow chip, το οποίο μπορεί να κάνει ανίχνευση 36 παθογόνων και 20 γονιδίων αντοχής μέσα σε 4 με 6 ώρες περίπου από θετική αιμοκαλλιέργεια. Και υπάρχει και το MDR Flow Chip Kit, το οποίο μπορεί να ταυτοποιήσει 5 διαφορετικά είδη βακτηρίων και να ανιχνεύσει 54 πλέον γονίδια αντοχής, είτε από θετική αιμοκαλλιέργεια, είτε απευθείας από καθαρή αποικία. Μιλάμε δηλαδή επομένως πλέον για ένα πλήρες μοριακό αντιβιόγραμμα. Και για να τα συνοψίσουμε, να επαναλάβουμε λοιπόν ότι η Pseudomonas aeruginosa εξελίσσεται διαρκώς και έχει εξαιρετικές δυνατότητες ανάπτυξης αντοχής στα αντιβιωτικά. Τα νεότερα σκευάσματα προσφέρουν λύσεις, όμως θα πρέπει να χρησιμοποιούνται με σύνεση, ώστε να παραμείνουν δραστικά για μεγάλο χρονικό διάστημα και σύμφωνα με όλα αυτά, ο ρόλος του εργαστηρίου είναι εξαιρετικά σημαντικός και απαιτείται συνεχής παρακολούθηση των εξελίξεων από τους βιοπαθολόγους, ώστε να είναι σε θέση να συμβάλλουν τα μέγιστα στην αντιμετώπιση του προβλήματος των αντοχών της ψευδομονάδας. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Μελέτη, Γιώργο, πραγματικά για το χρόνο, την ακρίβεια, τη μεγάλη πληροφορία και τα τελικά συμπεράσματα. Έχουμε το... Να κάνουμε την ερώτηση. Ναι. Λοιπόν, Pseudomonas aeruginosa από κλινικό δείγμα εμφανίζει τις ακόλουθες MICs, Ciprofloxacin I, Ceftazidime I, Peracillin-Tazobactam I, Amikacin S, Imipenem R με υψηλή MIC, Meropenem MIC4 I. Ποιος είναι πιθανότατα ο κύριος υποκείμενος μηχανισμός αντοχής σύμφωνα με όσα είπαμε? Ναι, εδώ θα διαφωνήσω με το ακροατήριο. Πήγαμε μάλλον καλά να σχολιάσουμε. Γιατί η παραγωγή μέταλλο-β-λακταμάσης θα επηρεάζει πάρα πολύ όλα τα β-λακταμικά. Ενώ εδώ έχουμε επηρεασμό κυρίως της ημιπενέμης. Βέβαια αυτά είναι στελέχη τα οποία δεν υπάρχουν στην Ελλάδα. Νομίζω πολύ σπάνια τα βλέπουμε, αλλά μου φάνηκε έτσι ενδιαφέρουσα ερώτηση όσον αφορά την κατανόηση της ομιλίας. Καθηγητή, τον κύριο Τσακρή, κάτι και... Ναι, ακριβώς. Πολύ ωραία, Γιώργο, η ερώτηση που έκανες. Εντάξει, κυρίως η έκφραση της OPRD επηρεάζει την ημιπενέμη, ενώ η υπερέκφραση αντλιών ελεγκτής εκροής τη μεροπενέμη. Και αν είχαμε παραγωγή μέταλλο-β-λακταμάσης, θα είχαμε και τις 2 σχετικά υψηλή MIC. Έχει πολύ μεγάλη σημασία για τη χορήγηση της κεφτολοζάνης, που είναι ένα πολύ καλό αντιβιωτικό για την ψευδομονάδα. Αναφέρθηκε από τον κύριο Δαΐκο και από σένα, Γιώργο. Που πρέπει να το χορηγούμε, έχει πολύ καλή διαπερατότητα στην ψευδομονάδα. Εάν το στέλεχος μας δεν παράγει β-λακταμάση, καρβαπενεμάση, είναι πολλές φορές η πιο ενδεικνυόμενη θεραπεία. Και υπάρχουν και στελέχη τέτοια που δεν παράγουν, ψευδομονάδες όπως ξέρουμε, που δεν παράγουν μέταλλο β-λακταμάσης. Πρέπει με διάφορα φαινοτυπικά τεστ, ακόμα και από το αντιβιόγραμμα, όπως πολύ ωραία το έδειξες τώρα, να δίνουμε τη λύση για να χορηγήσει ο κλινικός κεφτολοζάνη. Ευχαριστώ πολύ για το σχόλιο. Κάποιο άλλο σχόλιο, κάποιο ερώτημα? Να ρωτήσω κάτι? Βεβαίως. Πάνω σε αυτό, υπονοήθηκε πριν από τον καθηγητή τον κύριο Δαΐκο και νομίζω συνεχίστηκε από σένα, Γιώργο, ότι η NDM με την πρώτη αναφορά... Συγγνώμη, ζητώ.
ότι υπονοήθηκε πριν από τον καθηγητή τον κύριο Δαΐκο και από σένα στη συνέχεια για τις NDM στην ψευδομονάδα. Είχαμε την μελέτη από την κυρία Πετινάκη από το Πανεπιστημιακό της Λάρισσας. Είναι μεμονωμένο, τις βλέπουμε λίγο συχνότερα από παλιά? Ένα σχολιασμό. Όχι, εμείς τις βλέπουμε σταθερά πλέον. Αν θυμάμαι καλά, ξεκίνησαν το 23 και σε εμάς. Πιστεύω ότι αυξάνονται. Δεν ξέρω τι ισχύει στα άλλα νοσοκομεία, αν θέλουν και οι συνάδελφοι να μας πούν. Σε εμάς αυξάνονται, ναι. Είναι κάτι το οποίο βλέπουμε να υπάρχει. Παράλληλα πάει με την NDM Κλεψιέλα. Ενδεχομένως. Δεν ξέρω αν ισχύει σε εσάς αυτό. Σε ποιο νοσοκομείο είστε? Μάλιστα. Γι' αυτό θα πρέπει να γίνει μελέτη. Δεν μπορούμε τώρα έτσι να το πούμε, αλλά ενδεχομένως να ισχύει. Διάσατε, κύριε καθηγητά. Επειδή έχουν ελαττωθεί πολύ σημαντικά τα όρια ευαισθησίας, υπάρχει σύγχυση με τους κλινικούς, γιατί μερικά μικροβιολογικά εργαστήρια συνεχίζουν και κάνουν report παρότι χρησιμοποιούν το UCAST και να λένε ευαίσθητο, μετρίως ευαίσθητο και ανθεκτικό. Δηλαδή και με την κλασική ψευδομονάδα που δεν έχει κανένα μηχανισμό από αυτούς που συζητήσατε, αρχίζουμε και χρησιμοποιούμε προωθημένα φάρμακα. Θα πρέπει κάπως και η εταιρεία η δική σας και άλλες αυτό να το επικοινωνήσουμε με τα εργαστήρια όλα και να δίνουν ή κάποιο σχόλιο από κάτω τι σημαίνει και να μην κάνουν αυθαίρετα αυτό το report μετρίως ευαίσθητο και αρχίζει ο άλλος και χρησιμοποιεί προωθημένα αντιβιωτικά. Δυστυχώς κάποια εργαστήρια συνεχίζουν και κάνουν report αυτό. Χωρίς σχόλιο από κάτω. Ευχαριστώ πολύ για το σχολείο σας. Ισχύει πράγματι. Προσπαθούμε κι εμείς από την πλευρά μας να το επικοινωνούμε όποτε είναι δυνατό. Ελπίζουμε να διορθωθεί. Πάντως εδώ και χρόνια έχουμε εναρμονιστεί με τις οδηγίες της UCAST και όχι το CLSI που είχαμε κάποιοι παλιότερα. Και επίσης υπάρχει και interpretation, υπάρχει ερμηνεία του ευαίσθητου ανθεκτικού, οπότε το I φαίνεται ότι είναι dose dependent στην ερμηνεία που βάζουμε από κάτω. Αυτό είναι καλό, ναι, είναι καλό να μπει μια ερμηνεία από κάτω. Πρέπει να είναι πασιφανές για να λειτουργήσει. Να είναι άμεσα στο μάτι του κλινικού κάτω από το ότι αντιβιόγραμμα. Υπάρχει αυτό το πράγμα στο αντιβιόγραμμα. Άρα η πρότασή σας και από την ΕΜΕΑ, από τις εταιρείες, τις επιστημονικές που λέτε, έτσι ώστε να γνωστοποιηθεί. Εμείς το έχουμε βάλει γιατί δεχτήκαμε ερωτήσεις στην αρχή. Λογικό. Οπότε το βάλαμε κατευθείαν, ζήτησαμε την εταιρεία δηλαδή να φαίνεται ακριβώς κάτω από το αντιβιόγραμμα. Ακριβώς. Μια τελευταία ερώτηση. Η ψευδομονάδα της αρέσει πολύ το νερό και έχουμε πολλές βρύσες στα ελληνικά νοσοκομεία από ό,τι θυμάμαι. Και πολλές φορές μας αρέσει και να ρίχνουμε το υπόλοιπο μπρικλίν στο tap αν περισσέψει. Πώς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε αυτό το πρόβλημα, γιατί από εκεί καταλήγει στους ασθενείς μας συνήθως, θα έλεγα. Ναι, έχετε δίκιο νομίζω. Υπάρχουν μελέτες στο εξωτερικό που δείχνουν πολυανθεκτικά στα νερά και στα απόβλητα. Δεν γνωρίζω στην Ελλάδα να έχουμε κάνει κάτι αντίστοιχο. Είναι μια πάρα πολύ καλή ιδέα και να αναλάβουμε δράση. Δεν γνωρίζω να έχει Θα μου επιτρέψετε να διαμαρτυρηθώ, γιατί οι επιτροπές λοιμόξεων δίνουν σαφείς οδηγίες όσον αφορά, μέχρι τώρα οι επιτροπές, τώρα ανέλαβε η τεχνική υπηρεσία τα απόβλητα. Και είναι σαφείς οι οδηγίες για τα αντιβιωτικά που τα απορρίπτουμε. Και σε καμία περίπτωση θεωρητικά δεν τα απορρίπτουμε στους νηπτήρες. Η ανθεκτικότητα νομίζω δεν οφείλεται σε αυτό. Δική μου προσωπική εκτίμηση. Σε άλλους λόγους, τους γνωστούς. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και πάλι, κύριε Μελέτη. Είστε καλά, ευχαριστώ.